Παιδάκι, δώσε μου τώρα την πύρα. Τώρα την πύρα. Τώρα είπα την πύρα. Εντάξει, μπαμπάκα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Να. Τι είναι αυτό? Μάμι. Τι είναι αυτό λέμε? Τι είναι αυτό λέμε? Τώρα αγόρασε πύρα. Δεν έχω λεφτά. Θέλεις να σου δώσω εγώ λεφτά? Τώρα, πήρα, τώρα. Έχω κλέψει εγώ. Πάρε τώρα και αγόρασε πύρες. Τώρα. Εντάξει. Πανέμορφο είναι. Έλεος αυτό το παιδί. Λεφτά. Wow. Ναι, λεφτά. Πρέπει να τα κρατήσω μυστικά. Πήρα. Ναι. Λείπει. Αλλά ελπίζω να είναι δωρεάν. Ήρθα, παπάκα. Δώσε μου τώρα την πύρα. Τώρα φύγε από εδώ. Εντάξει. Κρυφά λεφτά, ναι. Θα αγοράσω τώρα φαγητάκι. Και όχι ψωμάκι. Να φάω τώρα. Νάστιμα. Πρέπει να κρύψω τα λεφτά κάπου εδώ. Εδώ πέρα. Κάτω το κρεβάτι. Τα έκρυψα. Ας κοιμηθώ.